ξεκινήσει η live καιρική ενημέρωση. Ωραία, μπήκαν 6 άτομα. Ξεκινάμε τη live καιρική ενημέρωση, καθώς από αύριο και μετέπειτα σιγά σιγά θα έχουμε επιδείνωση του καιρού, κυρίως στα ανοιχτά του Ιωνίου. Με αρκετές βροχές και καταιγίδες, οι οποίες κυρίως την Παρασκευή αλλά και ιδιαίτερα το Σαββατοκύριακο θα είναι πάρα πολύ έντονες. Θα μιλάμε για ισχυρές βροχές και καταιγίδες που θα σαρώσουν κυρίως στα δυτικά βορειοδυτικά της χώρας.